Στο χωριό Μεσόβουνο οι μνήμες δεν σβήνουν ποτέ πια. Με τον ερχομό της Άνοιξης ολόκληρο το χωριό ξαναζεί εκείνο τον εφιάλτη που οι περισσότερες γυναίκες του χωριού μαζί με τα παιδιά τους δολοφονήθηκαν άγρια από τον κατακτητή μέσα στις χαράδρες του Βερμίου. Σε διάφορα μέρη του Βερμίου ήταν τα γυναικόπαιδα τα δικά μας, επί εβδομάδες ολόκληρες ότι βρίσκανε τους βάζανε. Άλλους τους κάψαν στους φούρνους, άλλους τους εδώ σαχυρώνες, άλλους εκεί στις τρύπες στον Άγιο Παύλο εκεί παραπάνω, άλλους πάνω του Τσάπου τα καλύγια είναι καμιά τριανταριά και αλλού. Το ηρωικό Μεσόβουνο πλημμύρισε από γε. Μια πικρή ξημερώμαν, μια πέμπτη ημέρα, γυμνούς και όξι. Την Άνοιξη του 1944, οι Γερμανοί πραγματοποιούν εκαθαριστικές επιχειρήσεις κατά των ανταρτών του Βέρμιου. Για 22 ολόκληρες μέρες το Βέρμιο καίγεται. Οι αντάρτες καταφέρνουν να ξεφύγουν. Όμως τα γυναικόπαιδα του Βέρμιου δέχονται απάνω τους τη μανία των στρατιωτών του Χίτλερ. Για τρίτη φορά το Μεσόβουνο καίγεται. Τα γυναικόπαιδα στην προσπαθειά τους να γλιτώσουν καταφεύγουν στη χαράδρα του Αγίου Παύλου. Οι Γερμανοί γρήγορα ανακαλύπτουν το κρυσφύγετο και η χαράδρα αυτή μεταβάλλεται σε θυσιαστήριο. Τι να πούμε τώρα, τι θέλετε να πω. Έχω 60 άτομα σκοτωμένους. Πήγα στα 35 απάνω, τα βρήκα όλα κομμάτια. Έπεσα εδώ, έπεσα εκεί, το άλλο παιδό μάζεψα, το άλλο εκεί. Λιγοθυμίσατε σε κάτω, δεν μπορείς άλλο τίποτα να κάνω. Η καμονή δεν βγαίνει εδώ μέσα. Δεν βγαίνει. Έχω 60 άτομα, αδέλφια, ξαδέλφια, ανέψια και να έχω και 6 παιδάκια δικά μου. Δεν μπορείς να αυτό να το... Δεν ψοφάω να συχάζω. Από εκεί που σπυροβολούσαν σκοτώθηκαν εκεί άτομα. Σκοτώθηκαν, εμείς ήμασταν σε ένα βράχο κάτω, ήταν ο κόσμος, μωρά, φώναζαν, έκλαιγαν. Έμειναμε εμείς εκεί στο βράχο, από μακριά είδα πως σκοτώθηκαν και τα παιδιά μου. Ήτανε 2 παιδιά τα δικά μου, η μάνα μου, τα αδέρφια μου, είχα κουνιάδες, τον αντάλλο. Και 2 μωρά μικρά έκλαψαν, έλεγαν «Μαμά, τραυματίστηκα, να έρθετε να με πάρετε». Και το δικό μου, όπως είπανε, 9 η ώρα το ένα ήταν τραυματίες μέχρι η ώρα 3. Και το άλλο ήταν 12 χρονών και φώναζε «Μανούλα μου, εγώ είμαι ελαφριά, ελάτε να με πάρετε». Και εμείς αυτά πειρά μέσα δεν μπορούσαμε να πηγαίναμε να τα παίρναμε. 6 μέρες ήμασταν εκεί μυστικοί. Και εκείνη την ημέρα και το άλλο άκουγαμε το παιδιού τη φωνή και την άλλη μέρα πάλι φοβήθηκαμε συνέχεια τα πειρά. Έβαλαν τα πολυβόλα και όλμουσε εδώ πάνω και έκλαιγαν. Και οι άλλοι που ήταν τραυματίες τους έβλεπαμε και στα νερά πάνω και έτσι κάτω στις πέτρες, στους σκοτωμένους τους είδαμε εκεί.